Κυθυραίων δόξα λέει τώρα και χαρά παρθένε άχαρδε και με πιάνει το παράπονο. Και λέω, Παναγία μου, μόνο των κυθύρων δόξα είσαι. Δεν είσαι δηλαδή και των βελανιδιών το κάφιο. Γιατί δεν το γράφει εδώ? Και καθαρό με έπιασε το παράπονο λοιπόν την ώρα που ήρθα. Άνοιξα λοιπόν αυτό εδώ το βιβλιαράκι, να δω λοιπόν μέσα, μα μόνο για τα κύθυρα να λέει. Και η Παναγία, για να μου απαλύνει λοιπόν αυτό μου το παράπονο, μου λέει, διάβασε αυτό το τροπάριο που περιγράφει λίγο πολύ τον πόνο σου και το παράπονο σου. Αυτός, λέει, ο Τσοπάνης που βρήκε την εικόνα, ήτανε, λέει, ένας Τσοπάνης που έβοσκε πρόβατα στην ερημιά και με το νου του είχε φύγει, λέει, από εκεί που πατούσε στη γη και είχε πάει, λέει, να βρει το Θεό, να συνομιλήσει. Μόνος του ήτανε, τι να κάνει άλλωστε? Ποιο να βρίσκε να πει τον πόνο του και την παρηγοριά να βρει από εκεί? Έτσι λοιπόν γύρισε, λέει, το νου του στο Θεό και κατά πόσο ο άνθρωπος, λέει, η ζωή του ήτανε άγγελου ένσαρκου, δηλαδή που ζούσε στη γη, αλλά η ζωή του ήταν αγγελική. Αξιώθηκε, λέει, μεγάλης χαράς, διότι με τα ίδια του τα αυτιά άκουσε, λέει, την υπεραγία Θεοτόκο να του λέει, μόνο στον ουρανό νομίζεις ότι είναι ο Θεός? Ή με ζητείς? Αν με ζητάς, λέει, και εμένα, τότε, λέει, κάπου εδώ θα βρεις την εικόνα μου. Και αυτός, λέει, μέσα ερευνήσας στα όμορφα μυρτήρια, μέσα, λέει, σε αυτή την ομορφιά, τότε, λέει, βρήκε, λέει, την εικόνα της υπεραγίας του τόπου να κάθεται, λέει, επάνω σε θρόνο. Και τότε διαπίστωσε, λέει, ξαφνικά ότι όλο το είναι από εκεί που ήταν μέσα στην ερημιά πονεμένο και μέσα στη φτώχεια της ζωής του, βρήκε, λέει, πλούτο και βρήκε, λέει, και μεγάλη παρηγοριά. Και καλά μου το λέει το τροπάριο και μου λέει για τον Τσοπάνη. Αλλά εμένα πώς θα μ' αγγίξει αυτό το τροπάριο αυτή την ώρα? Εμένα, λέει, ο νους μου είναι ποιμένας προβάτων λογικών. Δηλαδή, ο νους μου μέσα βάζει μόνον αγαθούς λογισμούς, ποτέ πονηρά διαβούλια. Και βάζει αγαθούς λογισμούς, πρόβατα αγνά, καθαρά, έτσι, ταπεινά και πρά. Βάζει αγαθούς λοιπόν λογισμούς ο νους μου. Και την ώρα που έχει αυτούς τους αγαθούς λογισμούς, θυμάται ότι μέσα στους χαιρετισμούς της υπεραγίας Θεοτόκου υπάρχει το γράμμα ξι. Ξένων τόκων ειδώντες, ξενοθόμεν του κόσμου, τον νουν εις ουρανών μεταθέτες. Πω, λέει, πρέπει να πάρω το νου μου, να τον αποξενώσω από τον κόσμο και να τον ανεβάσω, λέει, στα ουράνια. Άρα, άμα τον αποξενώσω από τον κόσμο, μήπως είμαι σαν το Τσοπάνη που ήταν μόνος του στην ερημιά και το μυαλό του ήταν στο Θεό? Ναι, έτσι τον νους μου. Άμα τον πάρω από τον κόσμο τούτον και τον αποξενώσω από τις βιωτικές μέριμνες και όλα τα προβλήματα εδώ της ανθρωπότητος που μου δημιουργούν μέσα μου ψυχοπλάκο, άγχος, στρες, απελπισία, με βάζουν δηλαδή να αισθανθώ ότι χάνεται ο κόσμος κάτω από τα πόδια μου και ότι εγώ πολύ σύντομα θα βρεθώ να πτωχεύω και ότι δεν θα έχω πού να κλείνω την κεφαλή και δεν με νοιάζει τόσο για μένα, ναι, λέει, όσο με νοιάζει για τα παιδιά μου, για τα εγγόνια μου. Με νοιάζει, λέει, για όλους αυτούς τους ανθρώπους που έχω εδώ, λέει, στο σπίτι μου. Λοιπόν,
Άμα λέει πάρεις το νου σου και τον ανεβάσεις, λέει η Υπεραγία Θεοτόκος, στα ουράνια, τότε λέει, έλα να σου πω κάτι, θα κάνεις, λέει, ό,τι έκανε και ο Σοπάνης, ζωή αγγελική, δηλαδή θα πάψεις πρώτα-πρώτα να ασχολείσαι με τα επίγεια, τα φθαρτά και τα πρόσκαιρα. Αυτά που σου προσθέτουν μίσος, θόνο, κακία, πάθος. Θα γίνει, λέει, η ζωή σου πραγματικά αγγελική, αγία. Και τότε, λέει, θα διαπιστώσεις πάρα πολύ ωραία ότι μέσα σε αυτή την ομορφιά που έχεις ανεβάσει το νου σου ψηλά στα ουράνια, εκεί θα ακούσεις, λέει, την Υπεραγία Θεοτόκο να σου λέει, στα ουράνια ήρθες, άρα εμένα ζητάς. Γιατί αυτόν που έφερα εγώ στον κόσμο και τον κρατάω πάντα στην αγκαλιά μου, αυτός είναι ο εν της ουρανής. Και άρα λοιπόν, άμα είναι ο εν της ουρανής, να ξέρεις ότι και η μάνα η δικιά του είναι μάνα δέσποινα πεπικυλμένη, καθήμενη στα ουράνια. Και αν εμένα λοιπόν ζητείς, εδώ θα με βρεις. Θα με βρεις ανεβάζοντας το νου σου εν το ναό της δόξης εστώτες Υπεραγία Θεοτόκο, εν ουρανό εστάν νομίζουμε. Δηλαδή την ώρα που είμαστε Παναγιά μου εδώ μαζί σου, νομίζουμε ότι βρισκόμαστε στα ουράνια. Και τότε θα κάνει ό,τι έκαμε λοιπόν εδώ ο Τσοπάνης, λέει το τροπάριο αυτό. Τι μάτια ευλογημένα που είδανε, λέει, την εικόνα μες στα μυρτήρια, πρώτα αυτά την Υπεραγία Θεοτόκο να λάμπει. Τι αυτιά είναι αυτά που ακούσανε λοιπόν αυτήν την ωραία της ομορφιά να λέει εμένα ζητάς. Τι λέει, χίλια ευλογημένα είναι αυτά που ακούμπησαν πρώτα αυτά την αγιασμένη αυτή εικόνα της. Ποια είναι αυτά, λέει, τα πόδια τα οποία τρέξανε, λέει, να βρουν μέσα στα μυρτήρια αυτή την ομορφιά, και ποια είναι αυτά τα χέρια που την αγκάλιασαν αυτή την εικόνα και την πήραν λοιπόν μέσα με συγκλονισμό ψυχής να την φέρουν λοιπόν στην Εκκλησιά. Έτσι, λέει, την ώρα που ανεβάζουμε το νου μας και εμείς στα ουράνια, όλες μας οι αισθήσεις, αδελφοί μου αγαπημένοι, γίνονται ένα με το νου. Και τότε ο άνθρωπος και μάτια και αυτιά και χείλια και χέρια και όλο που το είναι, το δίνει για τον Χριστό και για την Παναγιά. Και τότε λοιπόν αισθάνεται πραγματικά σαν εκείνον τον Τσοπάνη που βρήκε μικρό μεν δώρο για τα ανθρώπινα μάτια, αλλά πολύ μεγάλο δώρο για τα μάτια των αγγέλων και των Αγίων του ουρανού. Σας εύχομαι λοιπόν μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου το νου να τον κάνετε Τσοπάνη, λογικών προβάτων, δηλαδή αγαθών λογισμών, και να τον ανεβάζετε πάντα το νου σας στα ουράνια και πρώτα εκεί να κοιτάτε και πρώτα την Παναγιά να αναζητάτε, και αναζητώντας την Παναγιά να ξέρετε ότι θα βρείτε μαζί της και το παιδί της το αγαπημένο. Και τότε λοιπόν θα χαρούν και τα μάτια σας, θα χαρούν και τα αυτιά σας, θα χαρεί το είναι σας ολόκληρο, και δεν θα αισθανθείτε ποτέ την ανάγκη ότι ούτε χρεοκοπείτε, ούτε πτωχεύετε, ούτε χάνεστε, ούτε βυθίζεστε. Θα αισθανθείτε διαρκώς τη μεγάλη δύναμη που δίνει ο Θεός σε αυτούς που τον αγκαλιάζουν, σε αυτούς που έρχονται στην Υπεραγία Θεοτόκο και την Παναγιά μου. Και τότε θα αισθανθείτε πράγματι ότι όλες αυτές οι φωνές που έρχονται γύρω-γύρω ότι η Ελλάδα χάνεται είναι ένα ψέμα. Η αλήθεια είναι εδώ. Εγώ, λέει, είναι η αλήθεια ο Κύριος, και έρχεται να το επιβεβαιώσει με τα θαύματά της και με τη σημερινή γιορτή της η Υπεραγία Θεοτόκος. Χρόνια πολλά και ευλογητά. Μην απολύεις τον δούλο σου δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη.